Καλημέρα σας. Εύχομαι χρόνια πολλά για τη σημαντική αυτή για την Κύπρο γιορτή του Αγίου Ανδρέα και στους εορτάζοντες. Απευθύνονται ευγνώμονες ευχαριστίες στη Smart Press και στη Smart.com για στον κύριο Νοστή, τον Διευθύντα Σύμβουλο και στον συντάξει των περιοδικών Security Management και Security, γιατί πράγματι αποτέλεσαν την causa causans, δηλαδή την ελαττήριο αιτία ή την causa adequata, όπως λέμε στα λατινικά, δηλαδή την αποφασιστική αιτία να είμαστε σήμερα όλοι εδώ. Αποφασιστική αιτία όμως του να είμαστε όλοι εδώ αποτελέσατε κι εσείς. Αλλιώς θα τη λέγαμε σε κοινά καθίσματα, έτσι. Λοιπόν, το θέμα του συνεδρίου μας αφορά το proactive versus reactive. Proactive είναι μια λειτουργία της αστυνομίας, έτσι, πρόληψη και η καταστολή, γιατί ήμουν ανώτερος αξιωματικός 25 χρόνια και τα έχω ζήσει στην πράξη. Proactive όμως σήμερα λέμε με την εξέλιξη των θεμάτων της παροχής ιδιωτικών υπηρεσιών ασφαλείας, το security. Το proactive λοιπόν, η πρόληψη ενάντια σε αυτό που λέμε εφαρμογή του νόμου και καταστολή, εγώ το βλέπω σε σύνθεση και ένωση. Τα μαθηματικά σύμβολα που βλέπετε είναι από το σύστημα μαθηματικού συμβολισμού NEMETH. Ο ρόλος, το θέμα το δικό μου έχει να κάνει με την αναγκαιότητα και το ρόλο του security manager στη νέα εποχή. Να ξέρετε κάτι, επειδή η Ευρωπαϊκή Ένωση με είχε στείλει και είχα εκπαιδεύσει πολλές αστυνομίες ξένων χωρών, τελευταία ήταν της Αλβανίας, όταν ξεκινάμε μια εκπαίδευση ενός σώματος, θέλουμε να κάνουμε σωστή δουλειά, ξεκινάμε από τα πάνω προς τα κάτω. Έτσι. Επομένως, επειδή το security έχει μια σημαντικότητα την οποία θα τη δείξω παρακάτω και μάλλον αποτελεί συνέχεια των προηγούμενων ομιλητών από την εκπρόσωπο του Υπουργού Δικαιοσύνης και Δημόσιας Τάξης και την κυρία Φιλαρέτου με την οποία έχουμε συνεργαστεί, του καθηγητή του κ. Σχουλά και του κ. Κυριακίδη, θα δείτε ότι λέτε και ήμασταν συνεννοημένοι. Έτσι. Ο ένας κάνει πιο πολύ focusing στον άλλον. Όπως κάθε ομιλία μου, έτσι και αυτή την αφιερώνω σε όσους υπέστησαν βλάβη στα αγαθά της υγείας, της ζωής ή άλλο πώς ταλαιπωρήθηκαν, παραδείγματος χάρη από κακή συνεργασία, από κακό προϊστάμενο, από οικονομικά συμφέροντα, προσφέροντας σε όλο τον πλανήτη υπηρεσίες ασφαλείας ή διατήρησης της ειρήνης. Αυτό σας το λέω με την τελευταία μου ιδιότητα ως εκπαιδευτή καθηγητή στα Πολυεθνικά Κέντρα Επιχειρήσεων Υποστήριξης Ειρήνης του ΟΗΕ. Πρώτα-πρώτα ξεκινώντας για το security manager, να τον βάλουμε σε ένα πλαίσιο. Έτσι. Ποιο είναι το πλαίσιο? Το πλαίσιο μας το καθορίζει ο Φρίντριχ Χάγκετ, βραβείο Νόμπελ του 1974, οικονομίας, αυτός από τους εκπρόσωπους της νέας σχολής οικονομικής σκέψης Αυστρίας, ίσως γι' αυτό η Αυστρία θέλει να φύγει από το ευρώ, τώρα τελευταία, και ο οποίος είπε ότι, ξέρετε κάτι κύριε, έχουμε μια σταδιακή υποχώρηση του κράτους σε βασικούς τομείς, έχουμε αύξηση των δικαιωμάτων της ιδιοκτησίας και στο τέλος ο ρυθμιστής που θα μείνει προς το παρόν είναι το ποινικό δίκαιο. Αυτό είναι ένα μικρό σημείο σε μια επισήμανση που είχε κάνει ο Εμίλ Ντυρκάιμ, καθηγητής του Πανεπιστημίου Μπορντό, πέθανε το 1917, ο οποίος είπε δεν έκανε τίποτα άλλο αλλά να κάνει ένα μικρό εστιασμό, ένα μικρό μου και το κύκλωσε κάτι που είπε ο Ηράκλητος, έτσι στην εξέλιξη. Είπε ότι ξέρετε κάτι, τα πράγματα στις κοινωνίες εξελίσσονται διαρκώς προς το πιο πολύπλοκο. Τόσο πολύπλοκο που θα λάβουν δυσνόητες μορφές. Δεν ξέρουμε ποιος κάνει κουμάντο. Από κάτω ο Ενρίκο Φέρι, πέθανε το 1929, τους ιδρυτές της Ιταλικής Εγκληματολογικής Σχολής μαζί με τον Κέσσαρα Λομπρόζο και τον Γκαμπριέλε Καρόφαλο, είπε αφού ρε παιδιά η κοινωνία πάει διαρκώς προς το θεατότερο, να ξέρετε και κάτι άλλο, ότι και το έγκλημα και όλα τα φαινόμενα, και το έγκλημα είναι ένα φαινόμενο, έτσι, δουλεύουν διαρκώς προς το πιο σύνθετο και στο τέλος θα λάβουν πολύπλοκες μορφές, δυσκολοκατανόητες, με αποτέλεσμα τα εγκληματικά αυτά κέντρα να επιδιώξουν την κυριαρχία. Ο φίλος μου ο Ρεϊμόν Ταρών, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο, το Εβραϊκό Πανεπιστήμιο της Ιερουσαλήμ, μαθητής του Ρεϊμόν Ταρών, ειδικός στα θέματα στρατιωτικής ιστορίας, λέει, είπε
από το 1991 ότι το Βετσφαλικό κράτος, Βετσφαλικό κράτος είναι τα κράτη που όπως είμαστε εμείς, έτσι δημιουργήθηκαν μετά τη, η μορφή τους έγινε μετά τη συνθήκη της Βετσφαλίας το 1648, στο τέλος του 30 έτους πολεμού, το 1618, είπε ότι το Βετσφαλικό κράτος καταραίει. Το περιβάλλον σιγουριάς αποσυντίθεται, η εξουσία περιέρχεται σε κέντρα μυστικά που θα χρησιμοποιήσουν μεθόδους τέτοιες με σκοπό την κυριαρχία. Άρα φεύγουμε από το κλασικό πεδίο του Κλάουζεβιτς στον πόλεμο και πάμε σε άλλο πόλεμο μέσα στις πόλεις. Και ο Ρεϊμόντα Ρόνο, δασκαλός του καθηγητής και αυτός του Πανεπιστήμιου της Γαλλίας, συμπλήρωσε το εξής. Ξέρετε κάτι, επομένως στο σύγχρονο περιβάλλον απειλών που ζούμε, έχουμε βαρεθεί από την πολυθεωρία, ρε παιδιά, ξέρετε τι θέλουμε. Μία επιστήμη των πράξεων, μία πραξεολογία. Αυτός που σας μιλάει, τα αρχικά τα τελευταία είναι τα δικά μου, έτσι, το ονόμασε καθημερινολογία, είχα μια σειρά δημοσιεύσεων σε έντυπο στην Ελλάδα, το οποίο ήταν συνδρομητικό στην ομογένεια. Έχουμε καινούργιες έννοιες. Τον υβριδικό πόλεμο τον έχετε ακούσει, για να μην σας κουράζω, επιδιώκει την κυριαρχία. Έχει διαρκή αναδιάταξη όλων των μέσων που χρησιμοποιεί επί του πεδίου με σκοπό να πετύχει αυτό που έκαναν οι τρομοκράτες και η κλασική τρομοκρατία. Ερυθρές Ταξιαρχίες 17 Νοεμβρίου, δηλαδή την κυριαρχία επί του πεδίου. Τι διαλέγει όμως, το κτύπημα στην Αχίλιο Πτέρνα. Εγώ είμαι υπέρ του όρου όχι ασύμμετρης απειλής, αλλά ασύμμετρης τακτικής. Αχίλιος Πτέρνα είναι η κρίσιμη υποδομή. Το βαρύ έγκλημα μεταξύ των οποίων και αυτή που λέγεται υπερτρομοκρατία είναι αποτέλεσμα της ανάμειξης των προηγούμενων δύο. Και έχουμε παραδείγματος χάρη το λεγόμενο Tourist War. Δεν είναι καινούριος όρος. Εμφανίστηκε τη δεκαετία του 70. Πώς? Ο ΕΤΑ Μιλιτάρ χτύπησε μια σειρά πολυτελών resort, σήμερα θα λέγαμε 5+ αστέρων, στη Γαλλικία με αποτέλεσμα να γονατίσει τουριστικά την Ισπανία. Το ίδιο πράγμα, και τύχε να είμαι εκεί όταν έγινε αυτό, το έκανε ο Ρασίδ Γανούση στην Τινησία. Ανάμεσα 1986-1988, με τρομερές βομβιστικές ενέργειες εναντίον πολυτελών θέατρων στο Σούς και το Μοναστήρα. Και φυσικά βγαίνει η ανάγκη της περιστασιακής πρόληψης, αυτό που λέμε situational prevention, security δηλαδή, εξατομικευμένη προστασία, το οποίο, όπως θα δούμε, είναι κομμάτι της αποτελεσματικής προστασίας της υπόστασης ενός κράτους, δηλαδή της εθνικής ασφαλείας. Ο άνθρωπος βιώνεται σε τρεις σφαίρες. Είναι μια στερεομετρική αλληγορία, την οποία την έχω δανειστεί από τον Έδωξο τον Γνίδιο, μαθηματικός και αστρονόμος από του αιώνα προ. Η πρώτη είναι από το δέρμα και προς τα μέσα. Η δεύτερη είναι αυτό που δημιουργεί και όπου ο Ξενοφών το ονομάζει οίκο. Δηλαδή, ο οίκος μπορεί να είναι ένα διαμέτρημα, μπορεί να είναι ένα σκύπος, μπορεί να είναι αεροπορική εταιρεία, μπορεί να είναι μια ναυτιλιακή εταιρεία. Μπορεί να μια αλυσίδα επιχειρήσεων, π.χ. IKEA, ας πούμε. Και το τρίτο, δραστηριοποιείται μέσα στην κοινωνία. Κρατήστε αυτό το σχήμα γιατί θα σας μιλήσω στρατιωτικά τώρα. Τα κλασικά πεδία, όπως περιγράφτηκαν από τον Κλάουζεβιτς και τον Αντρέ Μπέφερ, αλλά και από τον Μάο και τον Λένιν, είναι αυτά. Δηλαδή, εκεί που έχουμε conflict zone. Τώρα, αυτά έχουν υπερακοντιστεί και έρχονται μέσα εδώ, δηλαδή στα δημιουργήματα του ανθρώπου. Επιχειρήσεις, περιουσίες, κρίσιμες υποδόμες κτλ. Το περίεργο είναι για τον άνθρωπο, όπως είπαν όλοι οι στοϊκοί, φιλόσοφοι και ο Μάρκος Αυρίλιος, ιδιαίτερα Αυτοκράτορας, 121-180 έτσι για γεωλογική ενημέρωση μετά Χριστόν, ότι ο άνθρωπος βρίσκεται σε προφανή αδυναμία να προστατεύσει αυτά που έχουν σημαντική αξία για τον ίδιο. Άρα χρειάζεται τι, πώς θα το λέγαμε σήμερα, πολλαπλασιαστές. Οι πολλαπλασιαστές μας λοιπόν είναι η δημόσια δύναμη και δανείστηκα κάποια άρθρα από το Κυπριακό Σύνταγμα, έτσι στο τμήμα 8, τα άρθρα 129-132, σε συνδυασμό με τον νόμο περί αστυνομίας της Κύπρου τον 73 του 2004, όπως αναφέρεται άλλωστε για αστυνομία στο άρθρο 21 και σε συνδυασμό με τα 11 και 23 άρθρα που λένε για την ατομική ασφάλεια αλλά και για τα περιουσιακά δικαιώματα σε ευρεία έννοια. Και
για τα ιδιωτικά γραφεία παροχής υπηρεσιών ασφαλείας που έχουμε τον νόμο των 125 του 2007, όπως δέχτηκε τροποποιήσεις το 9, το 11 και το 14 με τον 179. Η δημόσια δύναμη όμως τι χρειάζεται? Η δημόσια δύναμη χρειάζεται αυτά στοιχεία, corpus delicti, σώμα του εγκλήματος ή facta probanda, αυτό που λέμε στα λατινικά, δηλαδή γεγονότα να αποδειχθούν. Και υπάρχουν παραδείγματα στην Ευρώπη, βιομηχανοί έτσι που αντιλήφθηκαν πρόδρομες τρομοκρατικές ενέργειες εναντίον τους, ήξεραν ότι έγινε τελική πρόβα, σε 24 ώρες θα εκτελεστούν, πήγαν στην αστυνομία, αλλά η αστυνομία δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Ο security λοιπόν προσπαθεί να δράσει πρίμα φάτσι με άσκους ρέους, δηλαδή να συλλάβει εκείνο το παραμικρό κομμάτι της ενέργειας που μαζί με άλλα άκτα ρέα θα συνδέσει μία πλήρη ενέργεια προκειμένου να ειδοποιήσει έγκαιρα. Η reaction, η δημόσια δύναμη, η αστυνομία και οι ενόπλες δυνάμεις έχουν το δικό τους σύστημα. Η prevention έχει το δικό της σύστημα γνώσεων, το οποίο είναι παλιό, και εδώ θα εκφράσω την αγανάκτησή μου. Δεν είναι δυνατόν η Ελλάδα σαν χώρα καταγωγής, σαν χώρα όπου έβγαλε ένα Πλάτωνα που στην πολιτεία Β, Γ, Δέλτα και στους διαλόγους που φαίνονται μεταξύ Σοκράτη, Αδήμαντος και Γλάφωνος, ήταν αδελφοί του Πλάτωνα, να μιλήσει για τη φυλακική τέχνη, να ανακατέψει τις γυναίκες στην εποχή εκείνη, έτσι 400 χρόνια π.Χ. μπροστά, ότι μπορούν να αποδώσουν αποτελεσματικά, να θεωρήσει το φύλακα ότι είναι πάνω από τον άνθρωπο, τον δημιουργό, δηλαδή τον κοινό επαγγελματία, γιατρό, επιχειρηματία, έτσι, ναυτικό επιχειρηματία κλπ. Γιατί του προστατεύει τα αγαθά, και μία χώρα που έχει βγάλει αυτό που είπαμε προηγουμένως, να μην είναι η χώρα όπου θα γίνονται οι σπουδές ασφαλείας. Έτσι, και έχουμε αφήσει άλλες. Γι' αυτό το λέω με αγανάκτηση, αλλά ταυτόχρονα αποτελεί, ας πούμε, επειδή είμαι 65 χρονών, αυτό που ενδιαφέρομαι είναι η στεροφημία η δικιά μου, αποτελεί όραμα δικό μου μέχρι να το κατορθώσω. Προβλέποντας πολύ σωστά το Συμβούλιο της Ευρώπης με τη 1987 οδηγία, μίλησε για το security. Το security βλέπουμε αποτελεί μια τετράεδρη πυραμίδα, σε λίγο γίνεται πεντάεδρη, με την είσοδο των ιδιωτικών εταιριών παροχής στρατιωτικών υπηρεσιών για ασφάλειας, έτσι. Και αυτό με φέρνει στο προηγούμενο που είπα, ας πούμε, την αγανάκτησή μου, ότι δεν μπορεί η εταιρεία Generic στο Στάφορντ της Αγγλίας να προμηθεύει security managers, διευθυντές ασφαλείας, σε οποιαδήποτε άλλη εταιρεία οπουδήποτε στον κόσμο, και αυτή, και να μην υπάρχει κάτι το αντίστοιχο το ελληνικό. Το security manager λοιπόν είναι μια τράπεζα πυραμίδα, βάσει η επιστήμη του security manager και του management και του security managing, δηλαδή η τέχνη της δράσης του management. Η μία είναι οι υπηρεσίες που ξέρουμε, η άλλη είναι το safety, η άλλη από πίσω η ασφάλεια με τεχνολογικά, με τεχνολογίες αιχμής όπως αυτές που μας εξθέτουν έξω, και η άλλη είναι οι ιδιωτικές έρευνες. Το security γενικά μπορούμε να πούμε ότι αποτελεί παράγοντα μικροοικονομίας. Στόχος του να προφυλάξει τη συνέχεια της επιχείρησης. Εάν συμβεί κάτι και πάθει κάτι ένα ξενοδοχείο και δεν μπορεί να λειτουργήσει, παραδείγματος χάρη, έτσι, χτυπιέται πρώτα από τα φήμη του. Δεύτερον, παράγοντα μακροοικονομίας. Αν έχουμε ένα τουρίστ του χώρου, όπως είπαμε στην Τουνησία, μοιραία όλη η χώρα θα κλονιστεί. Το τρίτο, αποτελεί στοιχείο αντιγκληματικής πολιτικής, γιατί το security έχει μια διακριτή ιδιότητα, δηλαδή την προστασία από το έγκλημα. παράγοντα πρώτου επίπεδου στη διαδικασία στη φύλαξη προσώπων και υποδομών, να έχει ένα καλό facilities management. Δεύτερον, να οργανώσει μια επιτροπή αποτελεσματικής διαχείρισης κρισιγενούς προβλήματος ή αποτελεσματικής διαχείρισης έργου κρισιγενούς προβλήματος. Το δεύτερο, να φτιάξει ένα good office. Good office είναι εφημισμός για το γραφείο ασφάλειας. Και άλλο ένα γραφείο το οποίο θα είναι μελετών ανάπτυξης. Πάλι εφημισμός. Στην ουσία θα είναι το γραφείο πληροφοριών. Έτσι.
Οπωσδήποτε φτιάξει τα σχέδια ασφαλείας και πληροφοριών. Προς ενημέρωσή σας, σας λέω γιατί κάνοντας μάθημα για Σχολή Εθνικής Ασφαλείας της Ελλάδος, ρώτησα πόσα είναι τα σχέδια και μου είπαν ένα, και τους λέω λάθος, κύριε, είναι 17. Έτσι, τα σχέδια ασφαλείας. Και σε συνδυασμό με την τεχνολογία να επικοινωνούν ένα omnipresence, μια συνεχή παρουσία. Και φυσικά δόμηση στενής συνεργασίας, μια και μιλάμε για την Κύπρο, με τη δημόσια δύναμη της αστυνομίας της Κύπρου και ιδίως υποστηρικτικές υπηρεσίες όπως η ναυτική αστυνομία, η προστασία αερολιμένων και η πυροσβεστική υπηρεσία. Φυσικά να κάνει οργάνωση αντιμέτρων οικονομικής κατασκοπίας, είναι ένα καινούριο μέγεθος και τελικά πρέπει να έχουμε υπόψη την αρχή ότι υπάρχουν κάποια όρια στο security. Ή έχουμε το security, το versus privacy. Και μια συμβουλή. Στις φυλάξεις, ιδίως όταν είναι με αρκετά άτομα, χρησιμοποιήστε γυναίκες. Η γυναίκα πιάνει 3.200 συνδυασμούς, περισσότερους από τον άνδρα όσον αφορά τις κινήσεις του σώματος. Αντιλαμβάνεται την απειλή. Βιώνει διαφορετικά τα στρεσογόνα συμβάντα, μπορεί να χρησιμεύσει ως συγκολητική, όπως τον μποζόνι του Χίγκς που συγκολά τα σωματίδια που σχηματίζουν την ύλη, να χρησιμεύσει συγκολητικά, έχει ένα μοντέλο ηγεσίας ιδανικό και να ξέρετε ότι είναι πλικισμένη με αυτό που έχει η μέλισσα, με το όπλο της βιομέριμνας. Τώρα, ένα μοντέλο αποτελεσματικής προστασίας το οποίο έχω αναπτύξει, τα 4 πρώτα στοιχεία τα πήρα από το Schengen Catalog από το 2002, ανακυκλώνεται και αναμορφώνεται συνέχεια από το Schengen Catalog Evaluation Working Party, λένε έρευνες σε τρίτες χώρες. Εγώ το βάζω όχι μόνο για αυτούς που αιτούν βίζα, το βάζω με τη δυναμική έννοια του intelligence management, έτσι. Διεθνείς συνεργασίες φυσικά, η έλεγχη στα σύνορα αποτελεσματική, ξέρετε πώς γίνονται, με περαιτέρω δράσεις ασφάλειας στο εσωτερικό. Και να ξέρουμε ότι το πέμπτο στο φίλτρο, το έχει προσθέσει αυτό που σας μιλάει, είναι η αποτελεσματική προστασία, η εξατομικευμένη δράση. Είναι και μία από τις αρχές της προσέγγισης αντιτρομοκρατίας, από το START, Study of Terrorism and Response to Terrorism, η οποία λέει ότι ένας τρομοκράτης μπορεί να αναγνωριστεί. Και ξέρετε κάτι, όταν ένα security προστατεύει μια υποδομή, την ξέρει καλά όπως το γήπεδό του. Όταν παίζεις στο γήπεδό σου, είσαι ο άσος πιλότος, το καλύτερο αναχαιτιστικό στον κόσμο. Για να ξέρουμε ένα πράγμα, ο security μπορεί να ταλαιπωρείται και στα αεροδρόμια και οπουδήποτε. Να δουλεύει 8 ώρες και να θέλει και με τη συγκοινωνία άλλες 2 ώρες πήγαινε έλα. Αλλά από τη στιγμή που δεν του περνάει ο άλλος σφαίρες μέσα σε αγκέρματα, έτσι κύριε Κυριακίδη, τι σημαίνει. Δεν χάνει. Ο security λοιπόν νικά εάν δεν χάσει. Ο αστυνομικός και ο στρατιώτης να ξέρετε ότι χάνει αν δεν νικήσει.